Τα τελευταία χρόνια το Ινστιτούτο Κύπρου πειραματίζεται σε όλες τις τεχνικές παραγωγής πράσινης ενέργειας αλλά και αποθήκευσης, και στόχος μας σε αυτήν την μετάβαση τώρα στην πράσινη ενέργεια είναι ακριβώς να επιμορφώσουμε όλο το οικοσύστημα, πολιτικούς, παραγωγούς και βεβαίως την κοινωνία όσον αφορά τις διάφορες τρόπους παραγωγής αλλά και αποθήκευσης ενέργειας. Η Κύπρος είναι ένα απομονωμένο δίκτυο το οποίο στηρίζεται κυρίως στα ρηχτά καύσιμα. Αυτό είναι κάτι το οποίο μελετάμε και προσπαθούμε να δούμε πώς η ηλιακή ακτινοβολία μπορεί να παίξει ένα ρόλο στην πράσινη μετάβαση. Και η ηλιακή ακτινοβολία μπορεί να παίξει ρόλο τόσο στην παραγωγή ηλεκτρισμού, όσο και στην παραγωγή θερμότητας, η οποία περίπου είναι το 75% των αναγκών της τοπικής βιομηχανίας. Άρα, ο σκοπός μας είναι να παρουσιάσουμε καινοτόμες και καινούργιες τεχνολογίες, οι οποίες μπορούν να βοηθήσουν την τοπική βιομηχανία να αναπτυχθεί και να πάει προς την πράσινη μετάβαση. Τα φωτοβολταϊκά σίγουρα είναι η κυρίαρχη τεχνολογία και θα είναι οπωσδήποτε ένα μεγάλο κομμάτι. Υπάρχουν άλλες τεχνολογίες όπως η ηλιοθερμική τεχνολογία, η οποία έχει άλλα πλεονεκτήματα και μειονεκτήματα, είναι συμπληρωματική και πιστεύω ότι πρέπει να έχουμε ένα μείγμα τουλάχιστον των δύο αυτών κυρίαρχων τεχνολογιών. Για ένα παράδειγμα που η Κύπρος ιστορικά και μέχρι σήμερα παίζει ένα πρωταγωνιστικό ρόλο. Θερμοσύφωνες. Χρησιμοποιούμε κατά κανόνα ζεστό νερό από ηλιοθερμική παραγωγή. 70-80% του προϊόντος κατασκευάζεται στην Κύπρο. Δημιουργούνται θέσεις εργασίας, δημιουργείται βιομηχανία, δημιουργείται ίσως εξαγωγική βιομηχανία, δεδομένου ότι είμαστε στη Μέση Ανατολή. Αυτοί οι παράγοντες δεν τους λαμβάνουμε υπόψη και πρέπει, κατά τη γνώμη μου, στο όλη η οικονομική μελέτη να ληφθεί και αυτό πολύ σοβαρά υπόψη. Χωρίς επιστημοσύνη η χώρα δεν μπορεί να πάει μπροστά, και επειδή είμαστε μια χώρα γεωγραφικά απομονωμένη και πάρα πολλές φορές κάνουμε επιλογές συγκυριακής ανάπτυξης, νομίζουμε ότι η επιστήμη θα βοηθήσει τη χώρα να πάρει πλέον τις σωστές αποφάσεις προς αυτό το βιώσιμο μοντέλο ανάπτυξης.